μεταψύχωση σε σώματα που βρίσκονται αλλού. Μέσα στα σκοτάδια σε πλησιάζω, σε πλησιάζω, σε πλησιάζω. Για να σου δώσω αυτό που θες. Με επικάλεσες, προκάλεσες, τώρα μου λες δεν θες. Είμαι γεννήτορας από γενιές που κάνουνε πουστιές. Ερυθμός με ήχους που δεν χαρίζουνε ζωές. Για πες μου θες. Δεν θες, μ' ακούς και κλαις. Σου παίρνω αναμνήσεις από το χθες και το προχθές. Πυρετός για το μυαλό σου, ζάλεις στον εγκεφαλό σου. Βάζω μηδές στον εαυτό σου. Μηδενιστής ο αντίπαλός σου. Με συγχαίρες, φοβάσαι και τρελαίνεσαι. Η θεωρία σε πονάει, την αλήθεια τη γαμάει. Και αφήνω πίσω μου ανάκτορα και αμύθιτα ποσά. Ό,τι μπορεί χωσές χωσέ. Και σου πήρε τα χρυσά, τα οστά, τα πολύτιμα. Δεν είναι αδίκημα, δεν είναι ατύχημα. Είναι το χτύπημα. Ήρθα και κρίθηκα, αναμετρήθηκα. Τώρα σε κρίνω εγώ με όπλο το μηδενισμό. Ζωντανεύω το νεκρό, σε θάγω εν το μοχλό νερό. Σου δίνω τα μίλη το νερό και δεν μιλάς. Πονάς και ψάχνεις που θα πας. Ο χρόνος σε πιέσει, δεν τολμάς, θα τη φας. Να κάτσω κάτω, να γράψω στη χωνέ η αποστολή μου σαν τον Τιμβορίχο. Εκπροσωπώντας τη φίλη μου αργά μέσα στο κημητήριο. Θα γίνει το μυστήριο, δεν χρειάζεσαι εισιτήριο. Αν θες να έρθεις εδώ, θα έρθω εγώ. Αυτό πρόσωπος να σε πάρω όπως. Δικός μου θα είναι ο κόπος. Επίσης